Έλα, άντε. Έλα. Γάμω τα πλάνα μου. Λίζουλα. Κάντε άλλη μπάλα, μπράβο. Χέστα, γάμισέ τα όλα, μπράβο. Χέστα όλα. Ρε τα αρτούπε. Εδώ πέρα, ζεν. Αποχωρεί. Καταλαβαίνει την κατάσταση και λέει, και αυτός απορεί. Γιατί φεύγεις, δεν βλέπεις τα γαμά μου ωραία εδώ. Απίστευτο. Μέλι στο κόρι. Και θυμάμαι να ακούω τα πώς δεν υπάρχει περίπτωση να γραφεί DNA.